Και μόλις ήρθαμε έξω από τη μοτοκίνηση, εδώ στον Άγιο Δημήτριο. Καλοφόρετα όλα παιδιά, αγρατζούνιστα. Ναι, Πραγματικά. να είσαι καλά. Εμείς ευχαριστούμε. Ωραία πράγμα. Όπο φίλε. Ωραία βάρος, ωραία πράγμα. Βάλε εδώ. Χαμούλης. Κάναμε ψώνια. Μορέλια, καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα. Γυρίσαμε από το μοτοκίνηση. Έχουμε πάρει τα ψωνάκια μας. Θεωρούμε ότι, αδερφέ, κάναμε λίγο over. Πήραμε και για του χρόνου. Πήραμε όχι μόνο για τον χρόνο, Πήραμε για διάφορα χόμπι. αλλά πήραμε για να καλύψουμε αρκετά τερέν, αρκετές καταστάσεις, με αρκετές προφυλάξεις, γιατί όπως έχουμε πει η ασφάλεια πάντα προέχει. Λέω να αφήσουμε κάτω τα πράγματα, Και να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. να δείχνουμε στα μορέλια τι καλό αγοράσαμε. Βασικά να ξεκινήσουμε με το κράνος που είναι ένα, γιατί ο αδερφός ξεκινήσουμε μου το μου κράνος. έχει κατασχέσει ελαφρώς λίγο το μπέλ. Δεν πειράζει. Θα έρθει και εμένα η ώρα μου. Έχει βάλει στο μάτι κάτι Πολύ καλό. πάρα πολύ Κάτι καλό. πολύ όμορφο. Οπότε πάμε λίγο να δούμε τι κρανάκι επέλεξα εγώ. Γιατί το μπέλ είναι βαρύ κράνος, θεωρώ, 1800 γραμμάρια. Οπότε ένα κράνος όπως αυτό εδώ που με βοήθησαν τα παιδιά σε μοτοκίνηση να αγοράσω θα μου εξυπηρετήσει πάρα πολύ στο θέμα βάρους. Η αγορά ήταν ενός κράνους LS2, το οποίο είναι αρκετά ελαφρύ, είναι 1% στα γραμμάρια του, 1100 γραμμάρια με λίγα λόγια, το οποίο προσφέρει ελαφρύ και ελαστικό γύσο για τα χτυπήματα, εφαρμόζει τέλεια στο κεφάλι για να μην παίζει και συνδυάζεται με γυαλιά. Το αφήνουμε αυτό εδώ πέρα και συνεχίζουμε. Βασικά να το κάνουμε λίγο πιο σπορ, θα το βάλω εδώ πέρα να ταιριάξει κατευθείαν Έτσι, με το έτσι. μηχανάκι. Και αφού έδειξα εγώ πρώτος κράνος, δείξε εσύ τις μποτάρες σου. Έχει κάνει τρομερή επιλογή. Ω, Είμαι φίλε. πολύ ζηλεύω γιατί δεν μου έκανε εμένα, μου έκοβε στο κοντοπιέ. Είμαι πολύ ενθουσιασμένο για αυτές τις μπότες. Ασέρμπις. Έτσι. Όνομα εμπιστοσύνης. Λοιπόν, εδώ έχουμε το μοντέλο το X-Rock. Ασέρμπις X-Rock. Είναι μπότες καθαρά adventure, καθαρά αλεξίσφαιρες σχεδόν. Έτσι, μπορείς να πας από δύσκολο τερέν μέχρι και στον πλανήτη Άρη με αυτές. Παιδιά, πραγματικά είναι πάνω από 1 κιλό η μπότα. Μιλάμε Είναι τώρα εδώ πέρα. άνετα κάνεις παραπάνω από 1 γράμμωση. κιλό. Κάνεις βαράκια, κάνεις ό,τι θες. Έχει 4 κουμπώματα, πάρα πολύ εύκολα. Εδώ πέρα, μπαμ μπαμ. Πολύ δυνατά. Το πόδι σφίγγει, δηλαδή πραγματικά νιώθεις πραγματικά ότι προστατεύεσαι από την ώρα που θα ασφαλίσεις. Μέχρι που θα απασφαλίσεις. Μέχρι που θα απασφαλίσεις. Προφανώς απασφαλισμένα μόνο περπατάς, γιατί ασφαλισμένα είσαι σαν ξυλοπόδαρο, αλλά είναι εντάξει, σίγουρα τέλειο. Προστασία μπροστά μεταλλική, μεταλλική επένδυση και μέσα για τα χτυπήματα. Αυτές είναι οι μποτούλες. Πολύ βαριές, πολύ ωραίες. Νομίζω θα της ευχαριστηθεί πάρα πολύ. Σίγουρα. Λοιπόν, στη δική μου περίπτωση, εγώ πήρα κάτι να ταιριάξει περισσότερο με τη μηχανή και τα χρώματα της μηχανής. Εγώ επέλεξα Thor σειρά XRMX με 3 πιασίματα. Δεν είναι τόσο heavy duty όπως είναι του αδερφού μου. Είναι λίγο πιο ελαφριές. Εγώ είχα και ένα πρόβλημα στο κουντουπιέ. Έχω πολύ χοντρό κουντουπιέ. Οπότε δεν διπλώνει, με μαγκώνει πολύ εδώ πέρα στο κόψιμο. Οπότε επέλεξα μια μπότα που να μπορεί εμένα να μου ταιριάξει και να είναι ευκολοφόρετο. Φυσικά έχει όλες τις απαραίτητες προστασίες, όπως φαίνεται εδώ πέρα. Αρκετά πρακτικές, σκληρές βέβαια, έτσι, δεν το συζητάμε, όμως θα μας προστατεύσουν μια χαρά και αυτές εδώ. Ένα κοινό προϊόν που έχουμε πάρει με τον αδερφό μου, οπότε μπορούμε να το δείξουμε μία φορά και πιστεύω και θεωρώ ότι ο αδερφός μου είναι ο πιο κατάλληλος για να δείξει αυτό το προϊόν. Αδερφούλη μου, τι λες γι' αυτό? Εντάξει. Έχει κάτσει, το έχει μελετήσει. Έχουμε εδώ πέρα πάνω προστασία θώρακα με ώμους και αγκώνες, Alpine Stars, BioNTech V3. Διαιρούμενα όλα αυτά κανονικά για να καθαρίζεται, ο θώρακας και η πλάτη. Είναι όλα level 2 οι προστασίες, εξαιρετική εφαρμογή.
Δεν ζεσταίνει καθόλου, ο αέρας περνάει μέσα σαν να μην φοράς τίποτα. Πραγματικά το συνιστώ, αν έχετε το budget δηλαδή είναι εξαιρετικό. Παιδιά, το budget είναι συγκεκριμένο. Δηλαδή, ό,τι Ναι. δίνεις, παίρνεις και όσα δίνεις, τόσο προστατεύεσαι. Δεν είναι κάτι το οποίο απλά αγοράζεις μόνο Να μία προσθέσω μάρκα. ότι έχει και ρυθμιζόμενες εδώ πέρα ασφάλειες και για τα πλευρά, έτσι, θωρακική ασφάλεια. Δώσαμε έξτρα προσοχή ο θώρακάς μας να έχει προστασία για τα νεφρά και τα πλευρά, γιατί όταν πέφτεις πάντα θα κουμπίσεις εδώ πέρα αν πέσεις. Το ωραίο που μου αρέσει είναι ότι μπορεί να φορεθεί και χωρίς ομανδία που είναι σωματωμένα οι αγκώνες και Ακριβώς. οι ώμοι Γι' αυτό και και να είναι φορεθείς και το θώρακας. έτσι. Είναι πολυμορφικό για μένα αυτό και αξίζει πάρα πολύ η ευφρυσία που μου δίνει. Πήρα ένα σετάκι της Aipon, το οποίο είναι καθαριστικό, μαζί με λιπαντικό της αλυσίδας, με το βουρτσάκι να καθαρίζει και να κάνουμε τη δουλειά μας όπως πρέπει στο χωματάκι, πάντα λαδωμένη αλυσίδα. Για να ρολάρει ωραία το πράγμα. Συνεχίζω λιγάκι εγώ και παίρνω τη σειρά από τον αδερφό μου που κάνει κάποιο κίνδυνο να δείξει κάτι, το οποίο είναι η συνέχεια του κράνους και μιλάμε αυτή τη στιγμή για τα γυαλάκια του κράνους. Ακούρι 2, το οποίο είναι με φημέ ζελατίνα, το οποίο είναι και πολύ ελαφρύ, μονώνει πάρα πολύ καλά στην περιοχή των ματιών για να μην μπαίνουν σκόνες κτλ. Και κόβει τις αντιλιές. Πολύ απλό κρανάκι, πάρα πολύ απλά γυαλάκια, ακριβώς αυτά που χρειαζόμαστε για να κάνουμε το χόμπι μας με ασφάλεια. Και σαφώς θα βρούμε μέσα και το πινελοκάκι του μαζί με μια θικούλα για να τα έχουμε ασφαλή. Θα δείξω πάλι κάτι κοινό που έχουμε πάρει. Ναι. Πάλι πάμε στο θέμα προστασία αναβάτη. Καλύτερο κομμάτι απ' όλα. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε ένα εσώρουχο να το πω. Το σόβρακο. Εγώ το αποκαλώ βρακί γενικά. Το βρακί, ναι. Της Acerbis. Λοιπόν, Hip Impact. Σκληρές εδώ πέρα επιφάνειες για ισχύο και λεκάνη. Προστατεύει μέχρι και πάνω εδώ πέρα στα ιερά οστά, ξέρω εγώ. Από πίσω έχουμε gel padding από πίσω για τη βόλεψη στη σέλα Και στο μέχρι προστάτη, κάτω, κάλυψη και προστάτη προστάτη. για άντρες. Και στους γοφούσες Και γοφούς, έτσι. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ απλό, πάρα πολύ ελαφρύ. Και πρακτικό Το πραγματικά. φοράς και πετάς. Λοιπόν, το φοράς πραγματικά και δεν νιώθεις ότι είναι κάτι. Και επειδή ζήλεψα και εγώ και μου αρέσουν αυτά τα σεξουαλιάρικα βρακάκια, Προφανώς. είπα να πάρω και εγώ ένα για να κάνουμε τα γούστα μας το βράδυ. Έτσι. Ένα άλλο κοινό προϊόν που έχουμε αγοράσει με τον Χρήστο είναι το περιλέμιο, το οποίο μπαίνει κατά αυτόν τον τρόπο όπως όλοι ξέρουμε και γνωρίζουμε, για να μπορεί να μας προστατεύει σε κρούσεις αλλά και σε κραδασμούς. Έτσι. Όταν είμαστε σε επικίνδυνα τέρεν, η ασφάλεια μας προέχει όπως έχουμε πει. Και γενικά έχω ακούσει ότι και στην Εθνική Οδό και σε όλα αυτά με πλευρικούς ανέμους όταν το φοράς είναι καμία σχέση. Τώρα θα δείξω κάτι έξτρα πάλι για την προστασία αναβάτη. Απλά δεν Βασικά, έχουμε ψωνίσει όλα τα είναι ίδια. Για την προστασία του αναβάτη, απλά ναι, σε κάποια πράγματα έχουμε κάνει διαφορετικές επιλογές. Το αγαπημένο του. Αυτό και ο απ' τα θώρακας. αγαπημένα Γιατί είναι μου, σετάκι, προφανώς. παιδιά, είναι καταπληκτικό σετ. Εντάξει, είναι σετάκι, ταιριάζει, είναι αυτό που ήθελα. Λοιπόν, Alpanistars πάλι, εδώ πέρα. Επιγονατίδες της Alpanistars, level 1 εδώ πέρα. Full κάλυψη, κίνηση. με λίγα λόγια. Ναι. Ορίστε. Full κάλυψη. Ναι, full κάλυψη και full κίνηση γενικά στο γόνατο. Προστασία μπρος, πίσω, δεξιά, αριστερά. Πλαϊνά. Και προστατεύει ακόμα και στις αντίθετες. Ναι, σίγουρα και στις αντίθετες. Γόνατο, Λοιπόν, για να εγώ έχω προστατεύσει αυτό. από μηνίσκους. Εγώ έχω αυτό και ο Βασίλης έχει. Εγώ κλασικά πήρα Το της σετάκι του. Acerbis σετάκι χρωματικά για να γίνει με τα υπόλοιπα που θα δείτε, αλλά και με τις μποτούλες μου. Οπότε είναι ένα εξαιρετικό σετ. Το ίδιο έχει επιλέξει και ο Αρτέμις από τη μοτοκίνηση και αυτό μου μας δίνει κάλυψη 180 μοίρες σχεδόν. Από εκεί και πέρα κόβει για τα ανάποδα του γονάτου για τους μηνίσκους. Σε 3 σημεία πιάνει, αρκετά ελαφρύ και αρκετά αεριζόμενο και αυτό. Ταντάν! Καλτσούλες. Καλτσούλες μεγάλες που πιάνουν μέχρι πάνω από τη γάμπα για να μπορούν να δένουν επάνω οι επικαλαμίδες, επιγονατίδες, συγγνώμη, επικαλαμίδες, όποιοι παίζουν ποδόσφαιρο, ξέρετε, καταλάβατε. Οι επιγονατίδες, για να μπορούν να μην μας πληγώνουν από πίσω και να μας κόβουν τα δετήρια. Οπότε είναι πάρα πολύ χρηστικές και πάρα πολύ σημαντικές αυτές εδώ οι καλτσούλες. Και έχουμε πάρει και ένα ζευγάρι γαντάκια της Fox, πολύ απλά, με προστασίες, να μπορούν να παίζουν και με τα κινητά, καταλάβατε, αν χρειάζεται αφή, GPS ή οτιδήποτε. Για μένα είναι το τελευταίο που έχω αγοράσει. Camelbag. Κοινό και αυτό και για τους δυο Κοινό, μας. μη εξαιρεταίο γενικά από τα adventure. Δεν θα έπρεπε να λείπει από κανέναν άνθρωπο που κάνει το adventure hobby και riding style. Camelbag της Acerbis, το οποίο full modular,
full ανοίγει. Εδώ πέρα ανοίγει και έχουμε θήκη για εργαλεία. Και ανοίγουμε προφανώς και βλέπουμε μέσα το σακούλι για το νερό. Έτσι. Αυτό πρέπει πριν από κάθε χρήση και μετά από κάθε χρήση να απολυμμένεται και να καθαρίζεται. Είναι αυτονόητο αυτό. Και γιατί, Βασίλη, να ρωτήσω κάτι. Ναι, Εγώ δεν είχα στο μυαλό μου, ρε φίλε, να αγοράσω camelback. Γιατί χρειάζεσαι. Χρειαζόμαστε ένα camelback γιατί δεν έχουμε την πολυτέλεια να έχουμε μαζί μας μεγαλύτερα σε όγκο σακίδια στην πλάτη. Εντάξει. Χρειαζόμαστε να έχουμε μαζί κάποια συγκεκριμένα εργαλεία, κάποια kit αν πάθουμε λάστιχο, τρόμπες με αμπούλες. Έτσι. Νερό, οπωσδήποτε, παιδιά, στο βουνό χωρίς νερό δεν πάει ούτε ο Θεός, να ξέρετε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και κάποια πράγματα, δηλαδή κάποιο φαγάκι, κάποιο σαντουιτσάκι, κάποιο ενεργειακό ποτό που να μπορούμε να το έχουμε μαζί εύκολα. Το παίρνουμε, το αρπάμε, το βγάζουμε και κάνουμε δουλίτσα μπαμπαμπαμ. Γιατί πεινάμε και επειδή ο διάολος έχει και πολλά ποδάρια. Και ακριβώς το ίδιο εννοείται ζήλεψα και πήρα και εγώ. Ένα παντελονάκι της Thor, το οποίο είναι για την ίδια κατηγορία, Enduro MX και δεν έχει κάποιες συγκεκριμένες προστασίες, χρησιμοποιούμε τις προστασίες που έχουμε αγοράσει εξτρά. Είναι κάτι πάρα πολύ απλό, είναι κάτι ελαφρύ, αναπνέον, αεριζόμενο, βοηθάει πάρα πολύ στο να έχουμε ελευθερία κινήσεων και να μπορούμε να παίζουμε μπαλίτσα πάνω στη μηχανή. Και επίσης κάνει και με τις επιγονατίδες από κάτω, έτσι μπαίνει, έχει χώρο. Ακριβώς. Ναι, μπαίνει και με τις επιγονατίδες και σου δίνει χώρο για να μην είναι τσίμα-τσίμα. Και το τελευταίο πράγμα, μπλουζίτσα, Thor, που είναι ασορτή με το παντελονάκι. Ελαφρύ, extra large μοντέλο, νούμερο, ένα νούμερο πάντα μεγαλύτερο για να μπορούν να χωράνε οι προστασίες από κάτω. Και εγώ πήρα εδώ πέρα την ίδια, σε άλλο στυλ, σε άλλο σχέδιο. Καθένας έχει προσωπικότητά του. Στο δικό μου στυλ που μου ταιριάζει, αέρινο, δεν καταλαβαίνεις ότι το φοράς. Διάτριτο αρκετά όμως. Κοίτα εδώ ρε φίλε πόσες τρύπες έχει. Είναι τίγκα διάτριτο. Παιδιά. Ναι, πραγματικά δεν νιώθεις. Είμαστε, θεωρώ, υπερβολικά ικανοποιημένοι από τις αγορές μας. Για πες μας, Χριστό, κατά την πλευρά σου, πώς ήταν η όλη σου εμπειρία πάνω στο κομμάτι ντυσίματος? Ήταν πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ όμορφη εμπειρία. Τα παιδιά ήταν σούπερ εξυπηρετικά. Να σου δείξω και το ένα και το άλλο, τι θα χρειαστούμε. Τους έβγαλα ένα πλάνο, το τι έχω σχεδιάσει στο μυαλό μου, μου το κάνανε πράξη και εδώ πέρα βλέπετε και το αποτέλεσμα και σε μένα και στον αδερφό μου. Κοιτάξτε, από την πλευρά μου θέλω να πω και εγώ ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλη την ομάδα της μοτοκίνησης και στον Μάνο που αφιέρωσε σχεδόν 4 και ώρες από το χρόνο του και δεν βαρέθηκε να μας κατεβάσει και να μας δείξει πάρα πολλά πράγματα σε κατάσταση που εγώ νιώσα λίγο άβολα, γιατί δεν ήθελα να το βάλω στη διαδικασία όλη αυτή. Αλλά θέλαν τα παιδιά να μας βοηθήσουν να κάνουμε την καλύτερη επιλογή για εμάς. Αυτό που θα ταιριάξει επάνω μας, στα μεγέθη που πρέπει και να τα βγάλουμε και να τα δοκιμάσουμε και να τα κάνουμε. Αυτό είναι προς τιμήν τους. Από την άλλη, ο Αρτέμις που αφιέρωσε αρκετό χρόνο και αυτός από την εργασία του ήρθε, μας έδειξε την προσωπική του αγορά, καθώς έχει το ίδιο μηχανάκι και εκείνος. Και μας εξήγησε και εκείνος από την πλευρά του κάποια σημαντικά πράγματα που θα πρέπει να έχουμε κατά νου. Και γιατί. Ναι, έτσι. Και το γιατί. Και γιατί τα αγόρασε. Όλα αυτά τα πραγματάκια κοστίσανε, όπως είπαμε, θα πούμε το budget, περίπου στις 2.000 ευρώ, είναι περίπου 1 χιλιάρικο ο καθένας. Είναι μια επένδυση που κάνουμε στον σώμα μας, στον εαυτό μας, σε εμάς. Δεν είναι χορηγούμενο, είπαμε το βίντεο. Μας κάνανε μια τυπική μικρή έκπτωση γιατί αγοράσαμε ένα τόσο μεγάλο όγκο προϊόντων που σε οποιονδήποτε πάει να αγοράσει ένα τόσο μεγάλο όγκο προϊόντων θα του κάνουν μια καλύτερη τιμή, θεωρώ και εγώ. Από την πλευρά μας σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα τα ξαναπούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Έρχονται πάρα πολλά νέα βιντεάκια. Για όσους αρέσουν τα βίντεο και η δουλειά που κάνουμε, κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe. Θα το εκτιμήσουμε πάρα πολύ και τα λέμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Αλλά βασικά να ρωτήσω εγώ κάτι. Ναι. Δεν θα είχαν περιέργεια να δουν πώς θα είμαστε ντυμένοι με αυτό? Και έχω και μια άλλη ιδέα. Ναι, για πες. Θες να τα πάρουμε και να σηκωθούμε να φύγουμε τώρα? Μπρο, μην με βάζεις σε μπριζά. Πάμε. Τι δεν πάμε.